Από τρως έξω από το σπίτι και από το αυτοκίνητο. Τρώμε στην Πάργα, στη φύση. Μανούλα μας τραβάει βίντεο. Μανούλα. Ήρθαμε βολτούλα στην Πάργα. Πρέπει να το φας όλο το γαλατάκι σου όμως τώρα, γιατί σε τραβάμε βίντεο να το έχουμε intime. Μπράβο μάνα, σου αρέσει Σ' αρέσει και φρεσκούρα. Άρχισε στην Πάργα για κομμενίκη. Τουρίστες θα πάνε να κάνουν. Είναι ωραία. Mama. Mama, Karaju bro, mama.